συνέχεια κατάλαβε ότι τον διέφερε η μαθηματική λογική, έκανε το πρώτο κακό του μαθηματική λογική. Εργάστηκε σαν καθηγητή σε κοινωνική αναγνώριση για να τον ενημερώσει τον χρόνο. Στο Κορνέλ, στο Πρόσεσταν, στο MIT. Στη συνέχεια αποφάσισε να επιστρέψει στην Ελλάδα. Εξελέγει καθηγητή του Πανεπιστημίου του Αττών. Πριν κάνει το επόμενο βήμα προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, ήθελα να επισημάνω ότι ήταν από τους ελάχιστους καθηγητές της μαθηματικής λογικής που αντελήφθη την αξία του προγραμματισμού και των υπολογιστών. Το βιβλίο του προγραμματισμού στον λογικό προγραμματισμό, παρότι γράφτηκε πολλά χρόνια πριν, σε ένα πεδίο που αλλάζει γρήγορα, είναι ένα κλασικό σύγχρονο που το διδάσκουμε ακόμα και τώρα. Μπορεί να δει κανείς τη σχέση ανάμεσα στην καθαρή λογική και στον υπολογισμό και στους υπολογιστές. Είναι δύο χώροι που ακόμα δεν επικοινωνούν εύκολα. Το δεύτερο βήμα του Γιώργου Πινταγίδη ήταν η κατανόηση του ρόλου του διαδικτύου. Μαζί με τον Ρικάρντο Δελτούζο ενθαρρύνουν στον τύπο ενεργή, τον διαδικτύου, να κάνει το μεγάλο άλμα. Να περάσει δηλαδή το διαδίκτυο από ένα σύστημα επικοινωνίας μεταξύ μεγάλων διαδικτυακών κέντρων σε ένα δώρο για την ανθρωπότητα. Και αυτό δεν το έκαναν μόνο με λόγια, πρόκειται να χρηματοδοτήσουν αυτό το επιχείρημα από την κυβέρνηση. Ο Γιώργος Πινταγίδης, από τη θέση που ανέλαβε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ήταν διευθυντής της κοινωνίας των πληροφοριών. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος συντόνισε την ψηφιακή Ευρώπη, την μετατροπή της Ευρώπης σε ψηφιακή. Υπήρχε ένα κάλεσμα με την Αμερική, φρόντισε να το διαχειρώσει το τελείω τρόπο. Το επόμενο βήμα του Γιώργου Πινταγίδη ήταν η διαμονή του στην Ευρώπη, όπου είχαμε την μεγάλη χαρά με τον δάσκαλό του Πριγκοζή να φιλοξενηθούμε αρκετές φορές στο σπίτι του, όπου πάντα και σε πει ο ίδιος εκλεκτά εδέσματα με σαφή πολιτική, σαφή κρασιάτικη πρόταση. Εκεί καταλάβαμε ότι έπρεπε αυτή η θεωρία της αυτοοργάνωσης των ελληνικών συστημάτων να συνδεθεί με την πρακτική πραγματικότητα των πληροφοριών. Αυτή ήταν μια ιδέα του Γιώργου Πινταγίδη, την οποία την ασπαστήκαμε και προχωρήσαμε σε αυτή την κατεύθυνση, συνδέοντας καθαρά θεωρητικές ανατελήσεις με πρακτικά αποτελέσματα. Χωρίς τον Γιώργο Πινταγίδη δεν θα μπορούσε να έχει γίνει το μεταπτυχιακό της Βέρειας και δεν μπορούμε να προχωρήσουμε στην ελληνική προσπάθεια πάνω στην επιστήμη του διαδικτύου. Είναι ένας άνθρωπος καταλήτης, άνθρωπος ο οποίος βλέπει προβλήματα σε μακρινό χρονικό ορίζοντα, βλέπει ανθρώπους, μπορεί να συνδέει ανθρώπους και να τους συντονίζει χωρίς να είναι μέσα τους.